Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα έβαλαν βολή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά και 3 καταραμένοι, για να σταυρώσουν το Χριστό, το πάντα βασιλέα. Και ο Κύριος εθέλησε να μπει σε περιβολή, να λάβει δείπνο μυστικό για να τον λάβουν όλοι. Χαλκιά, χαλκιά, φτιάσε καρφιά, φτιάξε 3 πυρούνι. Κι εκείνος ο αφιλότιμος βαρύ και φτάνει 5. Τα 2 βάλτε στα χέρια του και τα άλλα 2 στα πόδια. Το 5ο το φαρμάκερο βάλτε το στην καρδιά του, να στάξει αίμα και νερό, να λιγωθεί η καρδιά του. Κι η Παναγιά σαν τ' άκουσε, πέσει και λιγώθη. Αϊ Γιάννη πρόδρομε και βαφτιστή του γιού μου, μην είδες τον Ιώκα μου και σε ένα δάσκαλό σου. Βλέπεις εκείνον το γυμνό, το ρακοκεντημένο, εκείνος είναι ο Ιώκας σου και με ένα δάσκαλός μου. Και του χρόνου. Του χρόνου, Ηλία μου, να είσαι καλά.